για γενική παρακολούθηση. Την 1η Απριλίου του 1955 οι Έλληνες της Κύπρου με ηγέτη τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο άρχισαν ένοπλο απελευθερωτικό αγώνα με αίτημα την αυτοδιάθεση και την ένωση με την Ελλάδα. Το αντάρτικο κίνημα της ΕΟΚΑ καθοδήγησε ο Γεώργιος Γρίβας με το ψευδόνυμο Διγενής. Με επιθέσεις, ενέδρες και δολιοθώρες, η ΕΟΚΑ προσπάθησε να καταστήσει αβάσταχτο το κόστος της συντήρησης της βρετανικής παρουσίας στην Κύπρο. Η Βρετανία ουδέποτε αποδέχθηκε να συγκατατεθεί για ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα και γι' αυτό ενθάρρυνε την ανάμειξη της Τουρκίας. Τον Αύγουστο του 1955 συγκάλεσε στο Λονδίνο τριμερή συνάντηση για το μέλλον της Κύπρου με την Ελλάδα και την Τουρκία. Η Τουρκία προέβαλε απαιτήσεις στην Κύπρο αν η Βρετανία αποχωρούσε από το νησί. Ένα μήνα αργότερα, το Σεπτέμβριο, προκάλεσε σοβαρά επεισόδια και την εκδίωξη χιλιάδων Ελλήνων από την Κωνσταντινούπολη. Καθώς η ΕΟΚΑ συνέχιζε τη δράση της, η Βρετανία αποφάσισε να εξορίσει τον Μακάριο στις Σεϊχέλες και να κλείσει στη φυλακή όλη την πολιτική ηγεσία, δεξιάς και αριστεράς. Ο λαός στήριξε μαζικά και με κάθε τρόπο τον ένοπλο αγώνα της ΕΟΚΑ εναντίον της Βρετανίας. Η θέληση του για ελευθερία φούντωσε από τις θυσίες των ανταρτών. Με μαχητικές διαδηλώσεις σε κάθε γωνιά της Κύπρου, αντιστάθηκε στις συλλήψεις, τους απαγχωνισμούς, τους βασανισμούς και την καταπίεση της απικιοκρατικής δύναμης. Αντίβαρο στη δράση της ΕΟΚΑ ήταν η ίδρυση από Τούρκους εθνικιστές της διχοτομικής οργάνωσης TMT, που στόχο είχε την υπόθαλψη του διχασμού των δύο κοινοτήτων. Αποκορύφωμα οι πρώτες διακοινοτικές ταραχές το 1958. Η βρετανική πολιτική διέρη και βασίλευε και η τουρκική απειλή για διχοτόμηση ανάγκασαν τον Μακάριο να αναζητήσει μια λύση στηριγμένη στην ανεξαρτησία. Οι βασικές πρόνοιες της ανεξαρτησίας της Κύπρου καθορίστηκαν στη Ζηρίχη στις 11 Φεβρουαρίου του 1959 από τους πρωθυπουργούς της Ελλάδας Κωνσταντίνο Καραμαλή και της Τουρκίας Ατνάν Μεντερές. Μία εβδομάδα αργότερα στο Λονδίνο τις υπέγραψαν οι πρωθυπουργοί και υπουργοί εξωτερικών της Βρετανίας, της Ελλάδας και της Τουρκίας, καθώς και οι εκπρόσωποι των δύο μεγάλων κοινοτήτων της Κύπρου, ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος και ο Φαζίλ Κιουτσούκ. Οι συνθήκες Ζηρίχης Λονδίνου προέβλεπαν την εγκαθίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας ως δικοινοτικού κράτους. Το Σύνταγμα καθόριζε τα δικαιώματα και τη συμμετοχή κάθε κοινότητας στο κράτος και την εξουσία. Διέκρινε τους πολίτες σε Έλληνες και Τούρκους και καθόριζε την ανάδειξη των ερετών αξιωμάτων με χωριστές εκλογές. Πρόεδρος θα ήταν Ελληνοκύπριος και αντιπρόεδρος Τουρκοκύπριος, με δικαίωμα βέτο σε συγκεκριμένα ουσιώδη θέματα. Απαραίτητος προϋπόθεση στην χάνει η ειλικρινής και στενή συνεργασία μεταξύ όλων των συμβαλωμένων παραγόντων και ο αλληλοσεβασμός και η εκτίμηση των εθνικών και πνευματικών παραδόσεων και ιδιωδών των Ελλήνων και Τούρκων κατοίκων της νήσου. Στη Βουλή οι έδρες ήταν 35 για τους Ελληνοκυπρίους και 15 για τους Τουρκοκυπρίους. Στη δημόσια υπηρεσία η αναλογία ήταν 70-30 και στο στρατό 60-40. Οι πρώτες προεδρικές εκλογές έγιναν το Δεκέμβριο του 1959 και ανέδειξαν πρόεδρο τον Μακάριο και αντιπρόεδρο τον Φαζίλ Κιουτσούκ. Ανακηρύττω τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριον ως εκλεγέν. Το Κυπριακό κράτος είχε περιορισμένη ανεξαρτησία. Με βάση τη συνθήκη εγγυήσεως, την κυριαρχία και τη συνταγματική τάξη εγγυήθηκαν η Βρετανία, η Τουρκία και η Ελλάδα, που είχαν δικαίωμα επέμβασης από κοινού ή χωριστά για αποκατάσταση της συνταγματικής τάξης. Με μια τρίτη συμφωνία της Συνθήκης Συμμαχίας, η Κύπρος, η Ελλάδα και η Τουρκία συνήψαν συμμαχία στο πλαίσιο της οποίας ίδρυαν τριμερές στρατηγείο από 950 άνδρες της Ελδίκ και 650 της Τουρδίκ και τον Κυπριακό στρατό. Η Βρετανία αποχώρησε από το νησί, αλλά κράτησε στη δική της κυριαρχία, ως να είναι βρετανικό έδαφος, δύο στρατιωτικές βάσεις, στο Ακροτήρι και στη Δεκέλια. Η πράξη εγκαθίδρυσης έγινε μετά τις πρώτες προεδρικές και βουλευτικές εκλογές ενώπιον της Βουλής των Αντιπροσώπων. The independent sovereign Republic of Cyprus was established as from the commencement of today, the 16th day of August, 1960.